Ντέρμπι το ματσάκι του, το ντέρμπι. Θα έχουμε συγκρούσεις. Γιατί ο δυσκολεύει. Είναι πιο βαρύς και στις στροφές δεν φεύγει όπως φεύγει τη Σέρις. Ντέρμπι, ντέρμπι. Θα εκμεταλλευτεί ο Ανδρέας, θα το εκμεταλλευτεί, για να δούμε. Ωραία, Ανδρέα. Έχουνε κι άλλο γύρο. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Βλέπεις πόσο γρήγορα τον περνάει. Εδώ είναι το θέμα τι θα γίνει. Τον πέρασε. Δεν πάει ρε πούστη μου του Μίτσου, δεν πάει. Ξέρεις είναι πιο ελαφρύ. Όπα το μπεμπάκι. Όχι ρε πούστη, το χάσα. Τι έκανε? Τετακέ. Σπίτι Γκοντζάλες. Να το και ο Ανδρέας. Κι άλλη προσπέραση έρχεται, κι άλλη. Τον έχεις, τον έχεις! Κουράστηκε το πιβάκι. Νόσα. Εδώ το ντέρμπι συνεχίζει. Όπα, τι, χάσαμε την ποδά. Έκανε ένα ψηλό. Τετακέ. Ψηλό. Φάτονα, φάτονα! Δεν θα πατήσει πουθενά φρένο. Μην πατάς φρένο ρε αγόρι μου. Ανδρέας Δημήτρης την παλεύουν ακόμα. Τον πιέζει να κάνει το λάθος. Άντε Μίτσο! Πω. Ποιος ήταν αυτός? Να το baby. Πάει για την προσπέραση ο Παϊκόπουλος. Άρε Μίτσο.
Πάνω το δάχτυλο στο άλλο. Το έχασε πάλι. Από εκεί, βάλ το από εκεί. Και πρώτος μπαίνει ο τσάμπιον του γύρου. Βευθεία ρε. Γιατί το σταμάτησες? Θέλω δηλώσεις μετά, Μόνο αυτό θα σου πω. Ξεφύλλα. Τι έγινε ρε παιδιά? Επιβάλλεται να χάσει κιλά, μόνο αυτό σου λέω. Ήταν ωραία η πλάτη μου. Θέλω δηλώσεις. Μόνο ότι το όχημα δεν μου επέτρεψε τη νίκη πριν. Κάτσε καλά μωρέ. Δεν ξέρω πώς βγαίνει αυτό το πράγμα. Παϊκόπουλε, τι έφτεξε? Δεν ήτανε καλά στημένο το μονοθέσιο? Καλά στημένο ήταν. Μήπως το σωματάκι σου δεν ήταν καλά στημένο? Καλά ήταν και αυτό. Καλά ήταν γι' αυτό. Τα κιλά του. Αντρικό, Ναι. τι έφτεξε και δεν μπορείς να περάσει την έρη με τίποτα? Ότι στον πρώτο γύρο που ήμουν κολλητά δεν με έκλεινε συνέχεια και έπρεπε να προσπεράσω. Και αυτό μες στον αγώνα είναι. Δεν υπήρχε δικαιοσύνη. Μωράκι μου, γιατί? Εγώ έχασα. Γιατί πηγαίναμε τόσο σιγά? Δεν πήγαινα σιγά, τέρμα πήγαινα. Δεν πήγαινες τέρμα. Είμαστε ηθικοί νικητές.